Στο διάδρομο 1 λοιπόν με το νούμερο 21. Επίσης ένα αυτοκίνητο της κατηγορίας Show Car, ο κ. Πουρπουτίδης Παναγιώτης, με ένα BMW E36 2.500 κυβικών εκατοστό turbo. Ετοιμάζεται να κάνει burnout, ένα αυτοκίνητο της κατηγορίας Show Car. Δώστε το ένα χειροκρότημα ρε παιδιά! Δώστε ένα χειροκρότημα για αυτά τα show cars, για αυτά τα αυτοκίνητα που τρέχουν με μπαλόνια, για αυτά τα αυτοκίνητα που θέλουν κόλλα κανονικά για να βρουν πρόσφυση, παλεύουν να βρουν πρόσφυση. Εδώ μόλις με ενημέρωσαν από το team του κυρίου Τσακίρη ότι το πέρασμα που έκανε πριν το μηχανάκι ήταν ατμοσφαιρικό χωρίς τα νήτρα του. Θα ξανάρθει, λέει, ετοιμάζουν τα νήτρα και θα ξανάρθει και θα πατήσει και νήτρα. Πού θα πάει αυτό? Θα εκτοξευθεί 5 δευτερόλεπτα στα 100 με σπινιάρισμα. Αμοπαγίδα. Δώστε χειροκρότημα, βοηθήστε τον άνθρωπό μας, τον κύριο Πουρπουτίδη. Ετοιμάζεται για να κλειδώσει. Πολύ δύναμη το BMW.